χρόνια, που θέλει να κατασκευάσει ένα σύνολο εργοστασίων προκειμένου να λειτουργήσει μεταλλεία χρυσού, εξόρυξη, χημική βιομηχανία, απόλυψη χρυσού και παραγωγή θηϊκού οξέως. Όλοι γνωρίζουμε ότι η μεταλλουργία χρυσού είναι η πιο βαριά βιομηχανία και ότι χρειάζεται μεγάλες ποσότητες νερού για τις ανάγκες της. Στην προσπάθειά της η εταιρεία να κάνει εξόρυξη πρέπει να αποστραγγίσει ολόκληρα βουνά και να υποβιβάσει τον υδροφόρο ορίζοντα ακόμα και κάτω από τη θάλασσα. Καθηγητές πανεπιστημίου μας κρούν τον κόδωνα του κινδύνου και μας λένε ότι μετά από μια τέτοια διαδικασία τα νερά μας θα έχουν πολύ κακή ποιότητα και δεν θα έχουμε και ποσότητα νερού, θα χάσουμε τα νερά μας. Ήδη σήμερα τα νερά των χωριών που βρίσκονται κοντά στο βουνό, τα νερά τους έχουν σημειωθεί σημαντικά. Γιατί γίνονται αποστραγγιστικές στοές από την εταιρεία, τις οποίες η εταιρεία τις βαφτίζει διερευνητικές. Και καθώς γίνονται σε μεγάλη έκταση διερευνητικές γεωτρήσεις για την εκτίμηση μεταλλευτικών πεδίων, έχουν σαν αποτέλεσμα τη μόλυνση της υδρολογικής λεκάνης της περιοχής μας. Όπως καταλαβαίνετε, αυτή η εταιρεία ευθύνεται για το πρόβλημα των νερών της περιοχής μας και δυστυχώς η πολιτεία κλείνει και τα μάτια και τα αυτιά. Ζητάμε από οποιονδήποτε μπορεί να βοηθήσει στο πρόβλημά μας να το κάνει, συμβάλλοντας έτσι όχι μόνο στο καλό της Χαλκιδικής, αλλά γενικότερα στο καλό της Ελλάδος, στο καλό της πατρίδας μας. Γιατί η Χαλκιδική θα είναι, εάν πραγματοποιηθεί αυτή η δραστηριότητα, η αρχή του κακού. Επόμενοι στόχοι είναι το Άγιστρο και το Χαροπό των Σερών. Είναι το Κιλκής, είναι η Θράκη. Σας ευχαριστώ που με ακούσατε.